Καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας. Χρόνια πολλά στα 202 χρόνια της απελευθέρωσής μας από τους γείτονες. Εύχομαι να έχουμε μια καλή εβδομάδα με πολλά νέα. Καλά νέα. Με αφορμή λοιπόν το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος», ανάμεσα στα άλλα που διαβάσαμε μέσα στο Σαββατοκύριακο, ήταν και ένα υπέροχο κείμενο που έχει γράψει ο Κωνσταντίνος ο Βαθιώτης, ο καθηγητής ποινικού δικαίου. Θέλω λίγο να διαβάσω και τον πρόλογο για να καταλάβετε ακριβώς τι λέει και να καταλάβετε ακριβώς τι ζήσαμε και πώς δεν έχουμε ελευθερία πραγματική. Η ελευθερία μας είναι τόση όση ενός σκλάβου, ειδικά τα τελευταία 3,5 χρόνια, που μπορεί να κινείται μέσα στο κελί του, στους 4 τοίχους, αλλά αν ξεμητήσει έχει ποινή. Αυτή είναι η ελευθερία. Η ελευθερία των 4 τετραγωνικών μέτρων και των 4 τοίχων. Γράφει λοιπόν ο Κωνσταντίνος Βαθιώτης: ελευθερία χωρίς ρίσκο είναι σύλληψη αδιανόητη. Όποιος προπαγανδίζει το στόχο της απόλυτης ελευθερίας ως προϋπόθεση για τη μεγιστοποίηση της ελευθερίας είναι ένας απατεώνας που εποφθαλμιά την ελευθερία. Κατά την τριετία 2020-2023 όμως ζήσαμε ακριβώς το παράδειγμα του μεγάλου απατεώνα τούτου του αιώνα. Ενάντια στο σύνθημα της Ελληνικής Επαναστάσεως «Ελευθερία ή θάνατος» εφαρμόστηκε η ανάποδη συνταγή, ασφάλεια ή θάνατος, η οποία θα μπορούσε να επιμεριστεί σε πολλά συνθήματα, υποσυνθήματα. Lockdown ή αφανισμός του πληθυσμού, ένα σύνθημα. Μάσκα παντού ή πάρτι του αόρατου εχθρού. Μπατονέτα κάθε 3 και λίγο στη μύτη, αλλιώς θα σε πουν αδιάφορο αλήτη. Άλλο ένα ωραίο σύστημα. Εδώ το εμβόλιο, εκεί ο τάφος. Αυτό το τελευταίο σύνθημα, να σας θυμίσω για όσους το ξεχάσατε, ήταν από το στόμα του ιδίου του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Και αναρωτιέται εύλογα ο καθηγητής Κωνσταντίνος Βαθιώτης: άραγε θα ήταν ποτέ δυνατόν ένας κολοκοτρώνης ή μια μπουμπουλίνα να ρίχνουν τουφεκές ή κανονιές και μετά να βγάζουν από την τσέπη τους το αντισηπτικό και να πασαλίβονται? Αν υπήρχε τηλεόραση το 1821, θα δεχόταν ο Παπαφλέσας ή οι Μαντώ Μαυρογένους να πλένουν χεράκια, να φορούν μασκούλα και να κρατούν αποστάσεις? Ή μήπως ακριβώς επειδή θα υπήρχε τηλεόραση δεν θα υπήρχαν οι ίδιοι? Ο εορτασμός της 25ης Μαρτίου του 1821, μετά τη μετάβαση της ανθρωπότητας στην προχωρημένη δαιμονική φάση της νέας εποχής, την οποία σηματοδοτεί η κήρυξη της πανδημίας του κορονοϊού στις 11 Μαρτίου του 20, θα μας θυμίζει ότι ζούμε όχι απλώς στη νέα, αλλά στην παντελώς ανάποδη εποχή. Επομένως, το ηρωικό σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος» που έσωσε την πατρίδα μας, αναποδογυρισμένο στο αντί-ηρωικό σύνθημα «Ασφάλεια ή θάνατος», είναι βέβαιο ότι αργά ή γρήγορα θα την καταστρέψει. Πάμε λίγο και στο κυρίως κείμενο. Γράφει ο Κωνσταντίνος Βαθιώτης: οι ήρωες του 1821 με το παράδειγμά τους μας δίδαξαν
πώς ελευθερώνεται μια σκλαβωμένη πατρίδα με την αυτοθυσιαστική διακινδύνευση της ζωής τους χάριν του κοινού καλού. Αν το μυαλό των ηρωικών αγωνιστών, σκεπτόμενο τη χατζάρα του Οθωμανού, είχε μολυνθεί από τον ιό του τρόμου για τη ζωή του, τότε θα είχαν προτιμήσει να καταφύγουν στη λύση των αντιηρώων του 2020, δηλαδή στο lockdown. Θα κλειδαμπαρώνονταν στα σπίτια τους και θα έβγαιναν μόνο για τουρκικό καφεδάκι στα τοπικά καφενεία. Έτσι θα ήταν ευτυχισμένοι, δηλαδή σε παρένθεση ευνουχισμένοι, ως απολύτως ασφαλείς, κάνοντας μαμ, κακά και νάνι. Η συνέπεια αυτής της αντιηρωικής στάσης θα ήταν η εξής. Όλοι εμείς που σήμερα καφιόμαστε ότι ζούμε στην απελευθερωμένη από τον τουρκικό ζυγό Ελλάδα, θα ήμασταν αξιολύπητα γιουσουφάκια, πασχίζοντας να βρούμε λίγη σκιά κάτω από τη σημαία με τη λευκή ημισέλινο και το αστέρι σε κόκκινο φόντο. Ας το συνειδητοποιήσουμε. Ελευθερία χωρίς ρίσκο είναι σύλληψη αδιανόητη. Όποιος προπαγανδίζει το στόχο της απόλυτης ασφάλειας ως προϋπόθεση για τη μεγιστοποίηση της ελευθερίας είναι ένας απατεώνας που εποφθαλμιά την ελευθερία. Τα συνθήματα που σας διάβασα στην αρχή, στον πρόλογο του κειμένου του κυρίου Βαθιώτη, διέπονται από τη λογική της επίτευξης μιας ολοκληρωτικής ασφάλειας που θυμίζει έναν υπερπροστατευτικό γονέα, ο οποίος θέλει να κλείσει τον πολυαγαπημένο γιώκα του ή τη λατρεμένη κοράκλα του μέσα σε ένα χρυσό κλουβί, ώστε να είναι σίγουρος ότι τα παιδιά του δεν υπάρχει καμία περίπτωση να κινδυνεύσουν, να υποστούν την παραμικρή αμυχή ή να χάσουν έστω μία τρίχα από το κεφάλι τους, πόσο μάλλον να πάθουν κάποιο μεγάλο κακό ή ακόμη χειρότερα να χάσουν και τη ζωή τους. Κρατώντας τα παιδιά του κλειδωμένα μέσα στο χρυσό κλουβί τους, ο γονιός τους θα κοιμάται ήσυχος ότι βρέξει χιονίσει, θα μπορεί να τα βλέπει, να τα ακούει και να τα αγγίζει καθημερινά. Μόνο που ένας τέτοιος γονέας αντιμετωπίζει εν τέλει τα παιδιά του σαν άψυχα μουσιακά εκθέματα ή σαν στρατιωτάκια ακούνητα, αμίλητα και αγέλαστα και όχι σαν ανθρώπους που για να επαληθεύουν την καταφύση ιδιότητά τους θα πρέπει να έχουν την ικανότητα να αποφασίζουν και να ενεργούν οικία βουλήση, αποδεικνύοντας ότι διατηρούν το υπερπολίτιμο θείο δώρο τους, το αυτοεξούσιο. Βεβαίως, δεν πρέπει να λησμονούμε ότι οι ίδιοι γονείς που μεταχειρίζονται τα παιδιά τους σαν πουλάκια μαντρωμένα μέσα στο χρυσό κλουβί, είναι εκείνοι που έχουν την τάση να μετατρέπουν τα σπίτια τους σε απόρφρυτα φρούρια. Όπως παρατηρεί ο Ουρουγουανός λογοτέχνης Εντουάρντο Γκαλεάνο για το φαινόμενο της βιομηχανίας του φόβου στο βιβλίο του «Ένας κόσμος ανάποδα». Στην Ουρουγουάη κάθε μέρα αυξάνεται ο αριθμός των σπιτιών που παρότι έχουν 3 κλειδαριές βάζουν και 4η, κάνοντας την πόρτα τους να μοιάζει με σταυροφόρο πολεμιστή. Μόνο που χρειάζεται να αναφερθεί ότι όποιος αποφασίζει να βάλει και 4η κλειδαριά στην πόρτα του δεν θα έχει ενδιασμούς να βάλει και την 4η δόση από ένα πειραματικό φαρμακευτικό σκεύασμα στις αρτηρίες του. Από την κήρυξη της πανδημίας και έπειτα, είναι ηλίου φαϊνότερον ότι με την υπερπροστατευτική, σκληρά πατερναλιστική λογική του χρυσού κλουβιού μεταχειρίζονται τους πολίτες οι διαχειριστές ή και οι κατασκευαστές των παγκόσμιων πολυκρίσεων, αδιαφορώντας πλήρως για το γεγονός ότι τα μέτρα που λαμβάνονταν χάρη της ολοκληρωτικής ασφάλειας θα στερήσουν εν τέλει από τους πολίτες τις στοιχειώδεις προϋποθέσεις που πρέπει να πληρούνται ώστε να νιώθουν άνθρωποι, δηλαδή ελεύθερα πλάσματα. Άραγε πρόκειται για αδιαφορία ή μήπως για επιδίωξη? Θα άξιζε να τοποθετούσαμε νοερός
έναν ήρωα του 1821 στη σημερινή υποχόνδρια κοινωνία που πάσχουσα από αρρωστοφοβία και νιπτομανία, ανοίγαγε τα αντισηπτικά μπουκάλια σε sine qua non αξεσουάρ κάθε χώρου, αλλά και αχώριστο σύντροφο αρκετών πολιτών. Κάποιοι κυκλοφορούν πλέον με αντισηπτακτικό μπρελοκάκι, το οποίο κουβαλούν ακόμη και μέσα στην εκκλησία. Και να αναρωτηθούμε, θα ήταν ποτέ δυνατόν ένας κολοκοτρώνης ή μια μπουμπουλίνα να ρίχνουν τουφεκές και μετά να βγάζουν από την τσέπη τους το αντισηπτικό και να πασαλίβονται? Όποιος επισκέπτεται τις δημόσιες υπηρεσίες, αρνούμενος να διεκπεραίωσει τις υποχρεώσεις του διαδικτυακώς, διαπιστώνει με βαθιά θλίψη ότι κάποιοι υπάλληλοι μετά το πέρας της εκάστοτε συναλλαγής πασαλίβουν σχολαστικά τα χέρια τους με αντισηπτικό, ενώ ορισμένοι εξ αυτών φορούν όχι μόνο μάσκα, αλλά και γάντια. Επομένως, ανακύπτει το μέγα ερώτημα. Μέσα από μια κοινωνία με τέτοιους φοβικούς πολίτες, πώς γίνεται να ξεπηδήσουν ήρωες πρόθυμοι για επανάσταση? Ακόμη κι αν γίνεται, το παράδειγμά τους θα έμενε ισχνό και πενιχρό, άνευ μιμητών. Μια κοινωνία που αποτελείται από μηγιάγγιχτους πολίτες, οι οποίοι τρέμουν τον ίσκιο τους, δεν μπορεί να λειτουργήσει ως κοινωνία, αλλά καταντά ένα συνονθήλευμα από μονάδες εγκλωβισμένες στο υπερευάλωτο σώμα τους και φυλακισμένες μέσα στα σπίτια τους. Δεν θα ήταν υπερβολή να ισχυριζόμασταν ότι γίναμε χειρότεροι και από τον πρωτόγονο άνθρωπο, ο οποίος ένιωθε μεν αδύναμος μπροστά στην ασθένεια, πλην όμως αποδεχόταν στοικά τον κίνδυνο της νόσησης. Με τα μάτια του πρωτόγονου ανθρώπου, η ασθένεια αποτελεί μέρος της φύσης των πραγμάτων. Δεν είναι σφάλμα κανενός, εκτός κι αν φταίει κάποιος φανταστικός και απρόσωπος δαίμονας. Εκείνοι λοιπόν που δαιμονοποίησαν τον κορονοϊό, βαπτίζοντάς τον αόρατο εχθρό, στην ουσία μεταχειρίστηκαν τους πολίτες σαν πρωτόγονους ανθρώπους, οθώντας τους να κατεβούν σε ακόμη πιο χαμηλό πολιτισμικό επίπεδο. Όπως προσφιώς επισημενόταν προ μίας περίπου 20 σε ένα βιβλίο για την εποχή του φόβου. Αυτή η κοινωνία έχει χάσει τον εύρο της και έχει υψώσει στη σημαία της το αγγλοσαξονικό «It's better to be safe than sorry». Καλύτερα να προσέχουμε δηλαδή παρά να την πληρώσουμε. Χωρίς το προμηθεϊκό στοιχείο του σύγχρονου πολιτισμού δεν θα είχαν υπάρξει ούτε οι μεγάλες ανακαλύψεις των εξερευνητών που άνοιξαν τις πύλες καινούριων κόσμων, ούτε οι επιστημονικές και τεχνολογικές τομές, ούτε οι εθνικές και κοινωνικές επαναστάσεις που σάρωσαν τις παλιές τυραννίες. Στο ίδιο βιβλίο επίσης γίνεται η ακόλουθη διαπίστωση. Στη νέα εποχή, η αναγόρευση της ασφάλειας σε υπέρτατη αξία, πάνω από την πρόοδο, την ευημερία, την ελευθερία και τη δικαιοσύνη, σηματοδοτεί το αποκαρδιωτικό χαμήλωμα του πύχη των κοινωνικών απαιτήσεων. Υπάρχει όντως μια μείζων απειλή για την υγεία που αντιμετωπίζουν οι σύγχρονες κοινωνίες. Πολύ περισσότερο από το παθητικό κάπνισμα, η παθητική ζωή βλάπτει σοβαρά την υγεία μας. Αγοραφοβία, μικροβιοφοβία, καθαρομανία, λατρεία του σώματος, ιστερικός υγιεινισμός, κάθε είδους μεταλλάξεις του καθημερινού τρόμου αναπτύσσονται οργιαστικά στη νέα εποχή, μετά το ιδεολογικό blackout του 1990. Αποτελεί τραγική ηρωνία το γεγονός ότι αμέσως μετά τη νίκη της εναντίον του σοσιαλιστικού αντίπαλου δέους, η Δύση περιέπεσε σε μανιοκαταθλιπτική κατάσταση. Και πάμε στο συμπέρασμα. Ο εορτασμός της 25ης Μαρτίου του 1821, μετά την μετάβαση της ανθρωπότητας στην προχωρημένη δαιμονική φάση της νέας εποχής, την οποία σηματοδοτεί η κήρυξη της πανδημίας του κορονοϊού, στις 11 Μαρτίου του 20, θα μας θυμίζει ότι ζούμε όχι απλώς στη νέα, αλλά στην παντελώς ανάποδη εποχή. Επομένως, το ηρωικό σύνθημα
«Ελευθερία ή θάνατος» που έσωσε την πατρίδα μας, αναποδογυρισμένο στο αντιηρωικό σύνθημα «Ασφάλεια ή θάνατος», είναι βέβαιο ότι αργά ή γρήγορα θα την καταστρέψει. Ελπίζω να σας άρεσε και εσάς, εγώ το βρήκα καταπληκτικό. Περιγράφει ακριβώς τη θλιβερή κατάσταση στην οποία έχουμε περιέλθει, επειδή απλά δεν θέλουμε να κάνουμε επανάσταση, επειδή απλά έχουμε βολευτεί στο κελί μας, και αν πραγματικά καθίσουμε στο κελί μας επειδή βγαίνοντας θα αντιμετωπίσουμε, θα έχουμε το φόβο του θανάτου, αν όντως αυτή την στιγμή διαλέγουμε την ασφάλειά μας, το φόβο για το θάνατο, εναντίον της ελευθερίας μας, με τα ρίσκα της, τότε πιστέψτε με, ο επόμενος κατακτητής θα μας κάνει να κρυφτούμε σαν τη στρουθοκάμιλο και να μην πολεμήσουμε. Και μη μου πείτε ότι υπάρχει διαφορά. Όχι, δεν υπάρχει καμία διαφορά. Και τότε θα έχουμε το φόβο να βγούμε και να πολεμήσουμε για την ελευθερία μας, όπως τώρα έχουμε το φόβο να σταματήσουμε να απολυμμένουμε τα χέρια μας και να βγάλουμε τη μάσκα μας. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αν σήμερα, την εποχή που ζούμε, μετά από όλη αυτή την συσσαγωγικά προπόνηση στην υποταγή που μας έκαναν αυτά τα 3,5 χρόνια, πιστέψτε με, δεν θα υπάρξει επανάσταση. Όσο κι αν μερικοί φωνάζετε και λέτε άλλο είναι να έρθει κατακτητής. Όχι, είναι το ίδιο. Τότε ο κατακτητής που θα μπει στη χώρα μας θα κρατάει όπλο και θα τον βλέπεις. Δεν θα είναι απλά ένας αόρατος εχθρός που σου είπε η τηλεόραση ότι κυκλοφορεί. Τώρα τρόμαξες. Φαντάσου να δεις εχθρό με όπλο στα χέρια. Τότε θα επαναστατήσεις. Εσύ που ακόμη φοράς τη μάσκα και έχεις το τσαντάκι το αντισηπτικό. Ποιον κοροϊδεύεις? Τον ίδιο σου τον εαυτό. Κανέναν άλλον. Και επειδή τελευταία χαλαρώσαμε αρκετά, αρχίσανε πάλι να βγαίνουν τα πολύχρωμα πουλιά στην τηλεόραση, οι γιατροί που μόνο γιατροί δεν είναι, να μας προειδοποιούν ότι δεν πρέπει να ξεχνιόμαστε, διότι τώρα μπορεί να αφεθούμε, αλλά η πανδημία υπάρχει και από Σεπτέμβρη πάλι θα έχουμε προβλήματα. Καταλάβατε? Όσο κάθεστε, τόσο θα σας ανεβαίνουν στο σβέρκο. Τουλάχιστον τρέξτε να μην σας προλάβουνε. Όπως έκοψε για λίγο την πανδημία η τηλεόραση, έτσι θα σας την ξαναβγάλει με το φθινόπωρο η τηλεόραση. Αν θα την κλείσετε, δεν θα ξέρετε τι συμβαίνει. Θα μάθετε σιγά σιγά, θα μάθουμε όλοι μας, όλοι όσοι ανοίγουν τηλεόραση μέχρι τώρα, να σκεφτόμαστε και να χρησιμοποιούμε τη λογική. Και στον εγκέφαλό μας δεν θα μπορέσουν να αναποδογυρίσουν τον κόσμο. Θα είναι αυτός που ξέραμε, με βάση τη λογική. Ένα πολύ ωραίο σύνθημα που διάβαζα κατά καιρούς στα social media ήταν το εξής: ο μοναδικός επικίνδυνος ιός είναι ο Πρωθυπουργός. Το είχα βρει πολύ αστείο στην αρχή. Τώρα μου ακούγεται λίγο κωμικοτραγικό. Σε λίγο θα ακούγεται εντελώς τραγικό. Τι σε λίγο? Ήδη ακούγεται εντελώς τραγικό. Και πριν πάμε στα επόμενα θέματα της εκπομπής, πρέπει πραγματικά όλοι εσείς που με ακούτε, και με ακούτε 3 χρόνια τώρα, να σας μιλάω και να σας λέω, να σας καθησυχάζω,
Πρέπει πραγματικά να καθίσετε να σκεφτείτε πώς θέλετε να ζείτε. Αν σας αρέσει η ζωή σας στους 4 τοίχους, με το χαζοκούτι να σας βομβαρδίζει μέρα νύχτα και να περνάει η ζωή σας σαν σε ταινία, χωρίς εσείς να συμμετέχετε σε αυτή, τότε καθίστε, μην κάνετε τίποτα. Αν όμως καταλάβετε τι παίζετε πίσω από την πλάτη σας, σηκωθείτε σε επανάσταση. Μετά τη Γαλλία ξεσηκώνονται και στη Γερμανία. Γιατί? Γιατί? Πώς έγιναν όλοι αυτοί μεγαλύτεροι επαναστάτες από μας? Πώς έγιναν όλοι αυτοί μεγαλύτεροι ήρωες από μας? Πώς? Αγαπούν περισσότερο την ελευθερία? Εδώ και πολύ καιρό θα έπρεπε να είμαστε οι πρώτοι που θα ήμασταν στους δρόμους. Θα έπρεπε. Χωρίς συνεννόηση, χωρίς οργάνωση, χωρίς τίποτα, έτσι αυθόρμητα. Δυστυχώς, όσο συνεχίζουν την αποβλάκωση και τον ανούρισμα αυτής της χώρας, των πολιτών της, μην περιμένετε καμία αλλαγή. Τα χειρότερα έρχονται, καλύτερα ποτέ. Και όταν θα μπει ο κατακτητής, εσύ θα βλέπεις Survivor. Καλησπέρα και πάλι. Ακούτε Focus FM από τους 103,6 αλλά και διαδικτυακά από το www.focusfm.gr. Στο προηγούμενο μέρος της εκπομπής σας έλεγα ότι πραγματικά το ελευθερία ή θάνατος δεν μπορούμε σε καμία και δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να το αντικαταστήσουμε με το ασφάλεια ή θάνατος. Γιατί τότε δεν θα έχεις ασφάλεια. Θα έχεις μόνο θάνατο. Γνώμη μου. Αργός θάνατος είναι η ζωή χωρίς ελευθερία. Αργός θάνατος είναι να κάθεσαι στους 4 τοίχους για να μην τυχόν κολλήσεις έξω εποχιακή γρίπη. Αργός θάνατος είναι όταν σου λένε θα παίρνεις 200 ευρώ λιγότερο, αλλά θα πληρώνεις για την επιβίωσή σου 200 ευρώ περισσότερο, άρα μείον 400 ευρώ και πρέπει να επιβιώσεις. Είναι αργός θάνατος. Και μέσα σε όλα αυτά έχεις και τα μέσα μαζικής παραπληροφόρησης να σε βομβαρδίζουν ολημερής και οληνυχτής με ανούσιες ειδήσεις. Διέριξαν, λέει, το φούρνο που πρόσφερε, λέει, λαγάνα με ντολμαδάκια που είχε βγει το ζαβό, γιατί έτσι του είπαν οι επικοινωνιολόγοι, θα έρθεις πιο κοντά στον κόσμο, λέγοντας βλακίες. Διέριξαν λοιπόν το φούρνο, λέει, που είχε λαγάνα με ντολμαδάκια και εκείνο που διαφήμιζε ο πρωθυπουργός. Το ότι τον έχουν διαρρήξει πάμπολες φορές αυτό το φούρνο βέβαια δεν παίζει ρόλο. Βγάλανε αυτή τη δινίδηση. Σε όλα τα site κυκλοφορεί. Δεν ξέρω τι βρίσκεται ουσιώδη αυτή την είδηση πολλοί από εσάς. Μπορεί να τη βρίσκεται ουσιώδη. Δεν ξέρω γιατί πρέπει να το μαθαίνω αυτό. Δεν ξέρω γιατί θα πρέπει κάποιο ποσοστό του εγκεφάλου μου να απομνημονεύσει αυτή την άχρηστη πληροφορία.
μέχρι που θα γεμίσει ο σκληρός με αηδίες και δεν θα μπορείς να καταλάβεις ένα πολύ απλό πράγμα το οποίο είναι σημαντικό για τη ζωή σου. Από σήμερα, λέει, τελειώνουν και 27, δεν έχουμε, 27 του μηνός. Από σήμερα τελειώνουν και οι μάσκες, λέει, στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Πάτε ένα στοίχημα ότι όλοι θα τις φοράνε? Όχι γιατί δεν ξέρουνε, γιατί είναι φοβισμένα ανθρωπάκια πια. Επίσης για τους υγειονομικούς και για τους εργαζόμενους στα γυροκομεία και σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, εννοείται ότι δεν σταματάνε τα rapid test, έτσι. Οι γιατροί έχουν 2 και θα έχουν, λέει, ως 30 Ιούνιου. Όσο για τους ασθενείς, όταν είναι ανεμβολίαστοι ή αν δεν έχουν νοσήσει, θυμάστε, κατά τα άλλα, καταργείται, λέει, το πιστοποιητικό νόσησης. Κατά τα άλλα. Κατά τα ψέματα που λένε, μόνιμα. Και αφού διατυμπανίζατε ότι καταργήθηκε, γιατί αυτή τη στιγμή πρέπει να αποδείξω με έγγραφο ότι έχω νοσήσει για να μην μου κάνεις rapid test? Ιδού η απορία. Είναι και αυτό σαν τα μνημόνια, ξέρετε, που κάποια στιγμή βγήκανε πέρι χαρίς να μας κοροϊδέψουν πάλι όλη την Ελλάδα ότι καταργήθηκε, λέει, η ενισχυμένη εποπτεία της ελληνικής οικονομίας υπό το Eurogroup, αλλά επανέρχεται ο δημοσιονομικός έλεγχος της Κομισιόν με άλλο όνομα. Αλλιώς. Πώς? Αντί νέων μνημονίων επιβάλλεται στην Ελλάδα δημοσιονομικό πλεόνασμα, που αυτό είναι ίσο με το 2% του ΑΕΠ για το έτος 2024. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ απλά, οι δαπάνες του κρατικού προϋπολογισμού για το έτος 2024 μειώνονται κατά 4 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό τι είναι? Δεν είναι έλεγχος? Επειδή δεν το λες μνημόνιο? Μνημόνιο είναι. Αφού δεν μπορώ να ξοδέψω εγώ, δεν μου βάζεις περιορισμό? Τι είναι? Τα rapid test, λοιπόν, στους υγειονομικούς, αλλά και σε όλους γενικότερα, αυτή τη στιγμή, τα άκυρα rapid test, τι είναι? Είναι μόνο τιμωρία. Είναι μόνο στο πλαίσιο θα κάνεις ό,τι σου λέω, όποτε στο λέω και για όσο χρόνο στο λέω. Και διερωτώ με, θέλεις ο κάθε ασθενής που μπαίνει μέσα να κάνει υποχρεωτικά κατά την είσοδό του, για παράδειγμα αν χρειαστεί να κάνει ένα χειρουργείο, όχι προγραμματισμένο, έκτακτο, να του παίρνεις και rapid test, αλλά και αίμα για PCR. Και θέλω να κάνω μια απλή ερώτηση, να αναρωτηθούμε όλοι. Αν το rapid test, εσύ μπαίνεις για χειρουργείο με μια οξεία σκολικοειδίτιδα, που πρέπει να τη βάλεις ακαριέα στο χειρουργείο. Αν βγει θετικό το rapid test, δεν θα τον χειρουργήσεις? Ξαναρωτάω. Αν το rapid test και το PCR σε μια έκτακτη ανάγκη, έκτακτο χειρουργείο που έχει να κάνει με οξεία κοιλία, ή τον βάζεις τώρα ή πεθαίνει. Αν βγει θετικό το rapid test, δεν θα τον χειρουργήσεις? Θα τον χειρουργήσεις. Άρα γιατί να το κάνεις? Θα πάρεις παραπάνω μέτρα ασφαλείας? Τι θα κάνεις δηλαδή? Στα δημόσια, διαλυμένα δημόσια νοσοκομεία, τι θα κάνεις? Παραπάνω μέτρα ασφαλείας θα πάρεις? Ωραία, παίρνε τα παραπάνω μέτρα ασφαλείας και μην κάνεις rapid. Παράλογο? Λογικότατο. Αλλά έτσι είναι. Προσπαθούν να μας πλασάρουν μία πλαστή αίσθηση ασφάλειας και μας παίρνουν όλα τα υπόλοιπα. Την πραγματική ασφάλεια την είδαμε στο δυστύχημα των τεμπών. Εκεί την είδαμε. Την ασφάλεια που θέλουν να εξασφαλίσουν. Τη μηδενική δηλαδή. Και προσέξτε,
Εννοείται είναι αμετανόητοι οι άνθρωποι. Εννοείται ότι θα συνεχίσουν να παίζουν κορώνα γράμματα τις ζωές μας. Αλλά το πιο αστείο είναι ότι βγαίνουνε και διατυμπανίζουν ότι θέλουν, λέει, άλλη μία τετραετία, λες και δεν τους δώσαμε 23 χρόνια, θέλουν ακόμη 4 χρόνια, για να διορθώσουν, λέει, το βαθύ κράτος. Το βαθύ κράτος θέλει άλλη μία τετραετία να διορθώσει το βαθύ κράτος. Κοιτάξτε κάτι, δεν θα ξαναέρθετε στην εξουσία, πιάστε, διορθώστε τους εαυτούς σας και τα λέμε μετά από 10-20 χρόνια πάλι. Γιατί τόσο θα χρειαστείτε, τουλάχιστον τόσο για κάθαρση. Συνεχίζεται λοιπόν η προσπάθεια συγκάλυψης στα τέμπη. Πώς? Απροκάλυπτα. Θυμάστε που ο Χαρταετούλης είχε ανακοινώσει τις παραιτήσεις των διευθυνόντων του ΟΣΕ και της Εργοσέ? Ήτανε ακόμη μία επικοινωνιακή πολιτική που του είπανε οι επικοινωνιολόγοι να ακολουθήσει. Σαν να τους ακούω. Πες το εκεί πέρα, ρίχτω και θα δούμε. Σύμφωνα λοιπόν με τις αποκαλύψεις που έχουν γίνει και από τον Νίκο Παπά, οι δύο εκλεκτοί του Πρωθυπουργού, ο κύριος Σπύρος Πατέρας, ο πρόεδρος του ΟΣΕ, και ο κύριος Χρήστος Δίνης, δικός τους κι αυτός, ο πρόεδρος Εργοσέ, συνεχίζουν να πηγαίνουν κανονικά στα γραφεία τους, παίρνουν αποφάσεις και έχουν και πρόσβαση σε κρίσιμα έγγραφα για το δυστύχημα των τεμπών. Βάλανε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Υπάρχει και έγγραφο που το αποδεικνύει, το οποίο υπέγραψε μόλις 3 μέρες πριν για αμοιβές ως πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του ΟΣΕ. Ενώ υποτίθεται έχει παραιτηθεί. Κάποιος που παραιτείται δεν έχει πρόσβαση να υπογράφει. Δηλαδή, πόσο πιο πολύ, βρε Έλληνα, να σε εξαπατήσουν μπροστά στα μάτια σου. Να σε κοροϊδέψουν. Και αν αυτό δεν είναι συγκάλυψη, πέστε μου εσείς όλοι που με ακούτε τι ακριβώς είναι. Μέσα σε όλα αυτά έχουμε τη συνεχιζόμενη προσπάθεια και από πλευράς Αμερικής, αλλά και από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης, στον συνεχιζόμενο εμβολιασμό, σας είπα, μέχρι και τα κατοικίδια. Μέχρι και τα κατοικίδια θα εμβολιάζουν κατά της COVID. Ένα ομοσπονδιακό εφετείο ξαναμπλόκαρε την Πέμπτη που μας πέρασε. Πριν από 4 μέρες. Το εκτελεστικό διάταγμα του Biden που όριζε τους ομοσπονδιακούς εργαζομένους σε εθνικό επίπεδο να εμβολιαστούν κατά της COVID-19 σε μια πλειοψηφία που έλεγε ότι ο πρόεδρος δεν έχει την εξουσία να επιβάλλει τα εμβόλια. Η απόφαση λοιπόν του 5ου Περιφερειακού Εφετείου των ΗΠΑ στη Νέα Ορλεάνη ανατρέπει μία απόφαση του Απριλίου του 2022 από ομάδα 3 δικαστών από το ίδιο δικαστήριο, το οποίο επικύρωσε την ομοσπονδιακή εντολή. Η απόφαση αυτή πρόσφατη διατηρεί μία προκαταρκτική διαταγή που εκδόθηκε τον Ιανουάριο του 2022 από δικαστή του Τέξας σε ισχύ όσο η υπόθεση εκδικάζεται. Η απόφαση λοιπόν λήφθηκε και σε αυτό το πλήρες δικαστήριο με 16 δικαστές αποφάνθηκε ότι για την υπόθεση αυτή στην πλειοψηφία τους, δηλαδή οι 10 από τους 16 δικαστές, αποφάσισαν να επικυρώσουν το ασφαλιστικό μέτρο. Οι ενάγοντες στην υπόθεση, οι οποίοι ήταν οι Feds for Medical Freedom, σε δήλωση τύπου είπαν: τα μέλη μας πάντα υποστήριζαν ότι ο Ομοσπονδιακός νόμος δεν επιτρέπει στην Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση να αναγκάζει τους εργαζομένους ή οποιαδήποτε νομοταγή πολίτη να κάνει ένεση στο σώμα τους με κάτι παρά τη θέλησή τους. Ήταν απίστευτα δικαιολογητικό να ακούω το δικαστήριο
να επαναλαμβάνει αυτά τα επιχειρήματα και να θέτει σαφή όρια γύρω από την Ομοσπονδιακή Αρχή, καθώς σχετίζεται με τους αναγκαστικούς εμβολιασμούς και τις ιατρικές ελευθερίες. Ο Μάρκους Θόρντον δήλωσε στον Defender: «Αυτή είναι μια τεράστια νίκη, αλλά μόλις έχουμε προθερμανθεί. Απαιτούμε λογοδοσία. Χρειαζόμαστε μια γραφειοκρατία που να αντικατοπτρίζει την πολιτική ποικιλομορφία του έθνους μας, η οποία να εξυπηρετεί ολόκληρη τη χώρα και όχι μόνο ένα κόμμα. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι αυτό δεν θα συμβεί ποτέ ξανά, όχι σε εμάς, αλλά ούτε και στις μελλοντικές γενιές». Βέβαια, το βασικό είναι αυτό που υποστηρίζει ο Λευκός Οίκος, έτσι, που συνεχίζει να υπερασπίζεται την εντολή, επικαλούμενος το υψηλό ποσοστό συμμόρφωσης μεταξύ ομοσπονδιακού εργατικού δυναμικού, και την Παρασκευή που πέρασε, δηλαδή μία μέρα μετά, δήλωσε ότι ο εμβολιασμός παραμένει ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία για την προστασία των ανθρώπων από σοβαρές ασθένειες και νοσηλεία. Άρα οι παγκόσμιες εντολές συνεχίζουν και εκτελούνται, όσο και αν υπάρχουν μικρές ομάδες ανθρώπων που αντιστέκονται. Που αντιστέκονται και καλά αντιστέκονται, γιατί πρόκειται για το αυτεξούσιο. Παρ' όλα αυτά, εδώ και παντού συνεχίζουν το ίδιο παραμυθάκι. Εντάξει, οφείλω να ομολογήσω ότι ο κόσμος έχει ξυπνήσει αρκετά. Ναι, αλλά γιατί πρέπει να πάθω για να μάθω? Δεν το καταλαβαίνω. Και αν έμαθα τώρα, άραγε πόσο πιθανό είναι να θυμάμαι σε λίγους μήνες ή σε ένα χρόνο από τώρα πώς ακριβώς με εξαπάτησαν, όταν θα μου φέρουν κάτι καινούριο, πάλι αόρατο, πάλι θανατηφόρο και πάλι θα με κλείσουν μέσα? Πόσο πιθανό είναι να θυμάμαι το πατατράκ που έφαγα? Κοντή μνήμη έχει ο ελληνικός λαός πλέον. Το έχει αποδείξει. Αρκεί να το προπαγανδίσει στον εγκέφαλο μία εβδομάδα συνεχόμενα και έχει αρχίσει να αμφιβάλλει για το αν έξω αυτή τη στιγμή είναι μέρα ή νύχτα. Και όσο εσύ κάθεσαι και ασχολείσαι με ανούσια γεγονότα, αυτοί προχωράνε κανονικά να σου πάρουν το σπίτι, να σου πάρουν την περιουσία, και στο λένε και ξεκάθαρα, ευθαρσώς. Το είπε ο Σταϊκούρας σε τηλεοπτική εκπομπή. Δεν μπορεί να εξαγοράσει ο απλός πολίτης το δάνειό του σε μεγαλύτερο ή ίσο ποσοστό από ό,τι αγοράζουν τα funds από τις τράπεζες, γιατί υπάρχει, ακούστε, ηθικός κίνδυνος και χαλάει η κουλτούρα πληρωμών. Καταλαβαίνετε? Στα μούτρα μας όλα, μπροστά, εκεί. Να σου δείξω ότι δεν σε υπολογίζω και ότι ό,τι και να λες δεν μετράς. Γιατί εγώ είμαι εγώ. Είμαι το βαθύ κράτος που δεν θα γλιτώσεις όσο κι αν τρέξεις να φύγεις. Δεν θα γλιτώσεις. Βέβαια, με το κούρεμα που όλοι ξέρετε, που δεν θέλω να το αναφέρω γιατί το διαβάζετε εδώ και 3 μέρες. Ξέρετε, αυτό του δανείου που του κουρέψανε 97% και πλήρωσε μόλις από 2 εκατομμύρια, πλήρωσε μόλις 50.000 ευρώ. Αλλά αυτός δεν είναι εμείς. Εμείς είμαστε απλοί θνητοί. Για τους άλλους δεν ισχύει τίποτα. Και επακριβώς είπε, μου λέτε, ο πολίτης ο οποίος χρωστάει να μπορεί να εξαγοράσει το δάνειό του πριν αυτό πάει στο διαχειριστή δανείων με ένα ποσοστό. Είναι ηθικός κίνδυνος στα οικονομικά, είπε ο κύριος Σταϊκούρας. Τι σημαίνει ηθικός κίνδυνος? Όταν θα έρθει ο πολίτης ο οποίος είναι ενήμερος και θα πει, θα κάνω το ίδιο κι εγώ. Ο πολίτης, ο οποίος πληρώνει κανονικά το δάνειό του, δηλαδή δεν έχει κόκκινο δάνειο, αυτός ο ίδιος θα πει, άμα είναι έτσι σταματάω κι εγώ να το πληρώνω. Θυμάστε ποιος το πρώτο είπε? Ο Πορδοσάλτε, δεν το είπε? Σταματάω κι εγώ να το πληρώνω και πάω να το ξαναγοράσω σε ένα μικρότερο ποσοστό. Χαλάει η κουλτούρα πληρωμών. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει, είπε ο κύριος Σταϊκούρας. Ξαναψηφίστε τους. Ξαναψηφίστε τους, ξανά και ξανά. Χωρίς ντροπή. Αλλά μην αγχώνεστε, έρχεται το καλάθι της νονάς. Του νονού, των νονών και πάει λέγοντας. Θα ακολουθήσει το καλάθι του Πάσχα, θα ακολουθήσει το καλάθι
Κωνσταντίνου και Ελένης κτλ. Συγγνώμη, Κωνσταντίνου και Ελένης είναι χριστιανική εορτή. Δεν μπορεί να ακολουθήσει κανένα καλάθι. Μην τυχόν και διαφημιστεί. Θα ακολουθήσει το καλάθι της Παγκόσμιας ημέρας της γονιμοποίησης των μελισσών. Και το αμέσως επόμενο καλάθι θα είναι το καλάθι της Παγκόσμιας ημέρας που γιορτάζουμε τους εξωγήινους. Θα έρθουν τα πάντα. Αρκεί να είμαστε αποχαυνομένοι και αποβλακωμένοι και μπροστά σε μία οθόνη εγκλωβισμένοι. Κατά τα άλλα, όλοι όσοι φάγατε το παραμύθι με τους εξωγήινους, παιδιά, δεν υπάρχουν. Εντάξει. Ηρεμήστε, καθίστε κάτω και μην κάθεστε να ασχολείτε, σας είπα, καθίστε να το σκεφτείτε λογικά ότι δεκαετίες ολόκληρες τώρα, κάθε φορά που μιλούσαν για εξωγήινους, κάθε φορά κρύβανε κάποιες νέες τεχνολογίες τις οποίες είχαν ανακαλύψει και τις χρησιμοποιούσαν πειραματικά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, μετά από πάρα πολλά χρόνια, ήταν ένα πλάσμα που είχε βρεθεί στην έρημο της Ατακάμα, ένα μικρό ανθρωπάκι, το οποίο λέγανε ότι ήταν το Άτα για χρόνια και προσπαθούσαν να βρουν πληροφορίες για την προέλευσή του. Αυτό το πλάσμα λοιπόν, πλέον ένας ακτινολόγος διαπίστωσε ότι μέσω της ανάλυσης των υπολειμμάτων τα οστά του πλάσματος αυτού ήταν περίπου τα ίδια σε επίπεδο ωριμότητας με αυτά ενός ανθρώπου 6 ετών, ενός παιδιού. Αλλά τότε πάλι οργίαζαν οι θεωρίες συνωμοσίας ότι αυτό το πλάσμα ο Άτα ήταν ένα εξωγήινο όν που είχε εμφανιστεί με κάποιο τρόπο στη γη. Ο Γκάρι Νόλαν λοιπόν, ένας ανοσολόγος που εδρεύει στο Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ στην Καλιφόρνια, έβγαλε το συμπέρασμα ότι το DNA του Άτα προέρχεται από άνθρωπο και όχι εξωγήινο. Και για κάποιους άλλους ρομαντικούς που περιμένετε να έρθουν οι εξωγήινοι για να μας σώσουν, θα περιμένετε χιλιετίες ολόκληρες και πάλι δεν θα έρθουν. Αυτά είχα να σας πω και για σήμερα. Αύριο το πιο πιθανό είναι να κάνουμε ζωντανά την εκπομπή πάλι και να ανοίξουμε τηλεφωνικές γραμμές. Σας ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση. Παραμένετε συντονισμένοι στο Focus FM. Ακολουθεί Κώστας Τουτσίδης με την εκπομπή του Μαγκαζίνο. Από εδώ θα ακούτε τα νέα και τις ειδήσεις, που είναι πραγματικές ειδήσεις, και μην ξανανοίξετε το χαζοκούτι. Αυτά είχα να σας πω. Βλάπτει σοβαρά την υγεία. Πραγματικά τη βλάπτει. Και την ψυχική και την νοητική. Και την κανονική. Καλή συνέχεια, καλό ξημέρωμα.